υπάρχει κάτι βλάβη εδώ. Θα το συνδέσω τώρα με το 121 που θέλει να κάνει την εγγελία βλάβη. Να ελεγχθεί λιγάκι το ψηφιακό κέντρο. Ή μπορείτε να καλέσετε αύριο πρωί στις 9 η ώρα, το 1242, μήπως σας βοηθήσουν τεχνικά από το τηλέφωνο να το επαναφέρετε, να το συντονίσετε. Δεν δίνετε θέμα για την διακοπή, θα συνδέουμε το 121 όπως εγώ τώρα, και αύριο το πρωί. Ναι, αλλά